Θα ήθελα να απαντήσω στα ερωτήματα που τέθηκαν σε ό,τι αφορά τις αδειοδοτήσεις των αθλητικών εγκαταστάσεων. Και ένα ζήτημα που σίγουρα απασχολεί και τα αθλητικά σωματεία της περιοχής μας, αλλά και την κοινή γνώμη. Λοιπόν, όπως θα έπρεπε οι περισσότεροι να γνωρίζετε και πολύ περισσότερο όσοι έχουν διοικήσει και έχουν αναλάβει το τομέα του αθλητισμού, ακόμα περισσότερο αυτοί, το 2018 έγινε μια εναρμόνιση του αθλητικού νόμου που έλεγε τότε ότι ισχύουν οι άδειες λειτουργίας για τις υφιστάμενες αθλητικές εγκαταστάσεις και θα έπρεπε πλέον να εκδοθούν νέες άδειες λειτουργίας των αθλητικών εγκαταστάσεων από τους Δήμους πλέον, γιατί η αρμοδιότητα στις αθλητικές εγκαταστάσεις της περιοχής μας όλες ήταν πλέον αρμοδιότητα του Δήμου και έδινε ένα χρονικό περιθώριο ενός έτους, μέχρι το 19. Στη συνέχεια ακολουθήθηκε μια πρακτική από την πολιτεία που κάθε χρόνο στα τέλη Αυγούστου έδινε μια ετήσια παράταση προκειμένου να γίνει αυτή η εναρμόνιση. Λοιπόν, η τελευταία παράταση που δόθηκε στις 30 Αυγούστου του 2024 με τη διαφορά ότι λίγες μέρες πριν είχε μεσολαβήσει ένα δυστύχημα στην χώρα μας, το θέμα αυτό με το Luna Park, το οποίο έκανε τις υπηρεσίες πάρα πολύ επιφυλακτικές στην εξέταση αυτών των ζητημάτων. Και γι' αυτό στην ΚΙΑ που υπογράφηκε στις 30 Αυγούστου δεν δόθηκε παράταση ενός έτους, αλλά πολύ λίγων μηνών μέχρι τις 31 Δεκάτου του 2024, αλλά και τηρώντας μέχρι κεραίας πλέον οι υπηρεσίες το γράμμα του νόμου. Μέχρι πριν λίγο καιρό, μέχρι πριν λίγους μήνες που διεξάγονταν όλα τα πρωταθλήματα, η πρακτική που ακολουθούνταν ήταν ότι εξέταζαν τις άδειες λειτουργίας των επαγγελματικών κατηγοριών και για τις ερασιτεχνικές κατηγορίες δίνονταν η άδεια με κάποιες υπεύθυνες δηλώσεις και με κάποιες βεβαιώσεις παλαιότερες των Δήμων. Αυτό το πράγμα πλέον δεν ισχύει. Εφαρμόζεται πολύ πιστά ο νόμος. Είναι κάτι που θα πρέπει να ξέρετε ότι απασχολεί πλέον όλη τη χώρα. Γι' αυτό και οι ΕΠΣ όλης της χώρας έχουν προχωρήσει σε διαβήματα προς το Υφυπουργείο Αθλητισμού. Στην περιοχή μας τι ισχύει? Δυστυχώς, και το δυστυχώς με μεγάλα γράμματα, δεν έχει γίνει τίποτα, και αυτό με μεγάλα γράμματα και με 3 τόνους, από τις προηγούμενες διοικήσεις σε ό,τι αφορά τις αδειοδοτήσεις. Η τελευταία αδειοδότηση που έχει βγει στη αθλητική εγκατάσταση στην περιοχή μας αφορά το γήπεδο των Σαρακινών, επειδή υπήρχε ανάγκη λόγω της ΓΑΜΑ Εθνικής. Η αμέσως επόμενη ήταν το 2009 που αφορούσε το ανοιχτό στάδιο και από εκεί και πέρα τίποτα. Και εδώ πέρα εμείς καλούμαστε μέσα σε πολύ λίγους μήνες να λύσουμε ζητήματα που αφορούν το ιδιοκτησιακό καθεστώς, που δυστυχώς πάλι δεν είναι λυμένο στις περισσότερες αθλητικές εγκαταστάσεις. Καλούμαστε να λύσουμε ζητήματα που υπάρχει ευθύνη σε αυτό, έτσι. Κάποιοι άνθρωποι τα προηγούμενα χρόνια διοίκησαν και έπρεπε να έχουν προβεί σε ενέργειες σε όλη αυτή την κατάσταση. Πρέπει να λύσουμε ζητήματα που αφορά τις εγκρίσεις δόμησης των κτηριακών εγκαταστάσεων που υπάρχουν μέσα στις αθλητικές εγκαταστάσεις, και επίσης να βγουν επιτέλους και οι άδειες λειτουργίας που πλέον αρμοδιότητα είναι των Δήμων. Σήμερα το πρωί είχαμε συνάντηση με τους αρμόδιες υπηρεσίες, τους ειδικούς μας συνεργάτες και με τον Δήμαρχο. Στη συνέχεια επισκέφθηκα το αρμόδιο τμήμα της Περιφέρειας που ασχολείται με τις αδειοδοτήσεις, την αστυνομική διεύθυνση και την ΕΠΣ Πέλλας. Είμαστε σε μια διαδικασία ψάχνοντας αρχεία από τη Διεύθυνση Φυσικής Αγωγής, μήπως βρούμε κάποια έγγραφα. Είμαστε σε μια φάση που πιθανόν θα μας δώσει μια πρόσκαιρη λύση στο ζήτημα αυτό. Επίσης θα ήθελα να τονίσω κάτι που περιμένουμε αλλιώς να είναι τα πράγματα, αλλά δυστυχώς δεν ξέρω πού οφείλεται αυτή η ανεπάρκεια. Δεν είχαμε το παραμικρό αρχείο που αφορούσε τις αδειοδοτήσεις των αθλητικών χώρων. Δηλαδή ψάχναμε σήμερα με την κυρία Πηγαρίδου,
Αν υπάρχουν αδειοδοτήσεις, δεν υπάρχει ούτε καν αρχείο. Δεν υπάρχει ούτε καν αρχείο γι' αυτό. Εμείς θα σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων. Ήδη επειδή έχουμε κάνει μια συναντήσεις και με τα αθλητικά σωματεία που έχουν αυτό το ζήτημα, είμαστε σε μια συνεργασία μαζί τους να λύσουμε τα ζητήματα αυτά και γρήγορα να μπούμε και στην αγωνιστική δραστηριότητα. Στους άλλους δήμους της περιοχής μας που υπάρχουν ανάλογα προβλήματα, οφείλω να ομολογήσω ότι ο Δήμος Έδεσας σε ένα βαθμό τα ζητήματα των αδειών δόμησης τα έχει λυμμένα, ωστόσο δεν έχει λυμμένα τα ζητήματα των αδειών λειτουργίας, αλλά υπάρχουν προβλήματα και σε όλους τους δήμους της Πέλας. Απλώς το ζήτημα προέκυψε εδώ γιατί η έδρα των ομάδων που αγωνίζονται στην Α1 και στην Α ήταν η σειρά τους να φιλοξενήσουν τους πρώτους αγώνες, γι' αυτό και ακυρώθηκαν τα παιχνίδια που ήταν για το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Είμαστε σε μια διαδικασία να τα λύσουμε, αλλά θα ήθελα να αποτυπωθεί και να λάβει ο καθένας την ευθύνη του για το τίποτα που δεν έχει γίνει μέχρι σήμερα, που αφορούσε τις αδειοδοτήσεις των αθλητικών εγκαταστάσεων, το ιδιοκτησιακό καθεστώς και τις άδειες δόμησης που έπρεπε να έχουν όλα αυτά τα κτίρια. Και για το ΒΑΚΑ, το ανοίξει στην κλιματική και το δημοτικό στάδιο του Αλμοκού, με όλους τους ΚΑΕΠΤΟΥ και για το γήπεδο Λαγούδης, Ιδρέας, ο Σάββας, το Ζωχωρίου, με κατακάλου 20 ανακοινών, Λουτρακίου, Αψάλου, Ξεφιανής, Μολοθέα, Γαριφίου, Αλόρου, Προμάγου, Παιδιά, Τσάκων, τα οποία έγινε το τοπογραφικό τους, βρεθήκανε που ανήκουν, μάλιστα της Αψάλου το μισό ανήκει σε άγνωστο ιδιοκτήτη, που δεν το ξέραμε αυτό, το ίδιο του το ήξερε, μάλλον δεν είχε καμία πρίκα. Οπότε γίναν όλες οι ενέργειες που έπρεπε να γίνουν, πήραν τις άδειες για τον αγωνιστικό χώρο, όμως λόγω της κατάστασης που υπήρχαν, τα αποδυτήρια που ήταν μέσα σε πολλά γήπεδα, όλοι ξέρουμε ότι ήθελε γι' αυτό και ο Αλμοχός στις αρχές, όταν το πρώτο παιχνίδι μαθημάτισε στην Β' Εθνική ήταν στα Γενιτσά, γιατί δεν μπορούσαν να κάνουν την αδειοδότηση για να πει να παίξει η ομάδα του Αλμοχού Β' Εθνική μέσα. Μετά όμως τα παιχνίδια έγιναν κανονικά και ήταν και κλεισμένο το θηρόν. Αν θυμάστε όλοι, γιατί ερχόσασταν στο γήπεδο. Β' Εθνική ομάδα που δεν μπορεί να παίξει ένα γήπεδο που δεν θα πάρει την αδειοδότηση για τον αγωνιστικό της χώρο. Είχε έρθει ένα χαρτί από το αστυνομικό διευθυντή, άμα το θυμάστε όλοι, που είχε πει ότι υπάρχουν επικίνδυνα αντικείμενα παίρνει στο γήπεδο, κοκκουλάδια κτλ. Για να μην μακρηγορώ η βάση περιπτώσει, το 2022, βλέποντας η κυβέρνηση όλο αυτό το πρόβλημα που υπήρχε, που δεν είναι σε εμάς, για να μην γελιόμαστε, έτσι. Γιατί και ακόμη και αυτοί που τα είχαν με ένα χαρτί με μια υπογραφή που έγινε το 2013 και δώσαν άδειες στα γήπεδα, μετά από αυτά τα ατυχήματα και ούτω καθεξής υπήρχαν προβλήματα και πηγαίνανε εκεί πέρα άνθρωποι και πραγματικά είχαν σοβαρότατα προβλήματα στις ομάδες να παίξουν μπάλα. Λοιπόν, γι' αυτό η κυβέρνηση το 2022 δημιούργησε μια πλατφόρμα την οποία ήθελε να καταγραφούν και να ξεκινήσει από την αρχή να μπαίνει σε μια σωστή πολιτική όλο το θέμα των αθλητικών εγκαταστάσεων. Η πλατφόρμα αυτή λέγεται Πέλοπας. Έχετε όλα τα στοιχεία, είναι καταγεγραμμένα τα πάντα, κύριε Αντιδήμαρχε. Μην λέτε ότι δεν είναι. Έτσι, εγώ είμαι αντιδήμαρχος, υπάρχει και η κυρία η προϊσταμένη που ήταν η κυρία Χατζιαβραμίδου που έκανε όλη αυτή τη διαδικασία με την κυρία Σαφών και την κυρία Μιχαλίδου. Δεν παραπάνω τον κόσμο και μεγάλα γράμματα και ταμπέλες κτλ. Υπάρχουν στοιχεία, εφόσον έχετε όρεξη να δουλέψετε, η δική μου άποψη, η πολύ φιλική άποψη, είναι εξής. Δουλέψτε αθόρυβα. Μην προσπαθείτε να κάνετε τον πρώτο χρόνο μια πολιτική. Δεν είστε αντιπολίτευση, διοίκηση είστε. Πείτε τι θα κάνετε, όχι τι δεν βρήκατε. Εάν δεν μπορέσετε να τα βρείτε, σας τα λέω εγώ. Πηγαίνετε στην κυρία Μιχαλίδου να σας δώσει όλα τα στοιχεία που είναι καταγεγραμμένα για όλα τα γήπεδα και τις αθλητικές εγκαταστάσεις που εγγραφήκαν στην πλατφόρμα που λέγεται Πέλοπας. Εκεί μέσα λοιπόν μπορείτε να έχετε μία αρχή και μακάρι ο δρόμος που έχετε επιλέξει σε αυτό το συγκεκριμένο, άμα δεν αλλάξετε φυσικά μέχρι το τέλος της θητείας, να μπορέσετε ό,τι θέλετε να πετύχετε, το πετύχετε. Όμως, μην προσπαθούμε να κερδίσουμε εντυπώσεις. Εγώ δεν είχα σκοπό να μιλήσω σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά μην προσπαθούμε να ισοπεδώσουμε τα πράγματα
και να προκαλέσουμε και να δημιουργήσουμε εντυπώσεις. Αυτό έκανα. Θα δώσω το Σλοβακρίτο στους άνθρωπους θέλω λίγο να μιλήσω για το συγκεκριμένο θέμα, το οποίο ταλανίζει όλες τις ομάδες της Αλμοπίας, γιατί κανένα γήπεδο δεν έχει άδεια. Η ΕΠΣΠΕΛΑ σήμερα έβγαλε πάλι πρόγραμμα. Έχουν οριστεί παιχνίδια στην Αλμοπία και το Σαββατοκύριακο και στο Λυκόσωμο και στην Άψαλο και έχουν οριστεί και τα παιχνίδια που αναβλήθηκαν αυτό το Σαββατοκύριακο την επόμενη Τετάρτη. Μια απάντηση θέλουν όλες οι ομάδες. Θα γίνουν τα παιχνίδια, θα υπάρχει οι απαραίτητες ενέργειες για να λυθεί το θέμα μέχρι το Σαββατοκύριακο. Αυτό. Ευχαριστούμε. Τα υπόλοιπα στοιχεία. Επίσης, για την άδεια του ανοιχτού δημοτικού σταδίου, η άδεια λειτουργίας είναι από το 2009. Καταλαβαίνετε τι λέτε. Για το διοκτησιακό μίλησα. Για το διοκτησιακό, όχι. Σας λέω για την άδεια. Θα μπορούσε να έχει γίνει. Επίσης, θα μπορούσε να έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια. Δυστυχώς και αυτό το πράγμα πάει πολλές θητείες πίσω. Έτσι, η κερκίδα και τα αποδυτήρια του σταδίου χρειάζονται νομιμοποίηση. Δεν έχει γίνει. Εγώ καταλαβαίνω και αν θυμάστε στην προηγούμενη τοποθέτησή μου, σας είπα ρητά ότι αυτό το ζήτημα που υπάρχει δεν αφορά μόνο το Δήμο Αλμοπίας ούτε την Πέλα, αλλά αφορά όλη τη χώρα. Έτσι, απλώς θέλουμε να είμαστε καθαροί απέναντι στην κατάσταση που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και θα την αντιμετωπίσουμε με τη συνεργασία και των ειδικών συνεργατών μας και των υπηρεσιών και του Δημάρχου και όλων των συναδέλφων αντιδημάρχων, ώστε πολύ σύντομα να έχουμε βάλει τα πράγματα σε μια σειρά. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, να ξέρετε. Λοιπόν, μέχρι στο ερώτημα που έθεσε ο κύριος Καραγιαννίδης από την Σωσάδα, σας ενημέρωσα και πριν ότι σήμερα έχουμε συνάντηση με την ΕΠΣ, είμαστε σε μια συζήτηση με την αρμόδια υπηρεσία της Περιφέρειας. Ευελπιστώ ότι με τα διδολικά που έχουμε βρει από το αρχείο του Γραφείου Φυσικής Αγωγής να δοθεί μια λύση στο ζήτημα των γηπέδων και της αγωνιστικής του επόμενου διαστήματος, αλλά ωστόσο πρέπει όλοι να συνεργαστούμε και να δουλέψουμε πολύ σκληρά μέχρι τις 31 Δεκάτου που είναι το χρονικό ορόσημο, αν κάτι δεν αλλάξει μέχρι τότε, ώστε σε μεγάλο βαθμό να βρεθούμε να έχουμε άδειες λειτουργίας τουλάχιστον στα γήπεδα όπου υπάρχει αθλητική δραστηριότητα.